Καλησπέρα friends! Καλώς ορίσατε σε ένα ακόμα βίντεο στο κανάλι μου με hostess την Kathy Who. Σήμερα, για να μην απολογώ, γιατί εμένα πάντα μου την έσπαγαν τα μακριά intro, σήμερα θα μιλήσω για τους λόγους που σχαίνομαι τα έντομα και τις εμπειρίες που είχα με αυτά. Λοιπόν, θα ξεκινήσω με τα κουνούπια. Κόνοψ ονοφελής. Λοιπόν, ας μιλήσουμε λίγο για το πόσο άχρηστα είναι τα κουνούπια. Δεν χρησιμεύουν καν στην τροφική αλυσίδα. Εισβάλλουν στο χώρο σου, πίνουνε το αίμα σου και φεύγουνε χορτάτα. Και σε αφήνουν έτσι να ξύνεσαι. Συχαίνομαι τα κουνούπια. Από μικρή συχαινόμουν τα κουνούπια. Αρχικά, το χειρότερο είναι ο καλοκαιρινός ύπνος με κουνούπι μέσα στο σπίτι. Γιατί υδρώνεις, δεν ξέρεις από πού να κάτσεις, σε πιάνει διασμιά και ακούς. Ακούς αυτό το πράγμα μέσα στα αυτή σου, ενώ υδρώνεις και είσαι σε κατάσταση πανικού, γιατί δεν μπορείς να βολευτείς, γιατί δεν δροσίζεσαι με τίποτα και προσπαθείς να κοιμηθείς και δεν μπορείς. Αλλά μου αρέσει το καλοκαίρι πάρα πολύ. Χθες λοιπόν είχα επέτειο 2 χρόνων και πήγαμε για μπανάκι στην θάλασσα. Η θάλασσα από πάνω από την άμμο είχε βλάστηση, τέλος πάντων, αρκετή. Και χώμα και τέτοιο. Οπότε ήταν οι ιδανικές συνθήκες για να κάθονται εκεί πάρα πολλά κουνούπια. Εν τω μεταξύ, έτσι όπως το ζούσαμε σαν ταινία στο ηλιοβασίλεμα και ούπου και ουπουμπού, άρχιζω και του λέω, αγαπά μου, πώς να φύγουμε γιατί με έχουν εξισκήσει τα κουνούπια. Μου λέει, αχ, τι ωραίο που σκυπάνε μόνο εσένα. Δεν πειράζει, κάτσε λίγο ακόμα. Και εγώ, σαν χαζή, έκατσα να το υποφέρω. Ωραία, ακόμα ξανά. Έκατσα να το υποφέρω. Λέω, εντάξει, δεν πειράζει. 2-3 κουνουπάκια είναι στην τελική. Δεν ήτανε. Και του λέω, σήκω, πάμε να φύγουμε. Αρχικά έβγαλα και ένα βιντεάκι aesthetic ASMR από τη θάλασσα και το ηλιοβασίλεμα και φαινόντουσαν μπροστά στην κάμερα. Ήρθε ένας σμήνος, δεν έχω ξαναδεί τόσα πολλά κουνούπια στη ζωή μου. Πώς βλέπετε στα καρτούν που τρέχουνε γιατί είναι έτσι τα έντομα. No plan, Piglet. Run. Έτσι ήταν. Έγιασα σαν γκορμίτ. Είχα εδώ πέρα. Ήταν σαν. Με τσίμπησαν σε όλο μου το σώμα. Μας τσιμπήσανε, μας κάνανε σουρωτήρια. Μαζί να κάνεις χαλαρά. Στην παραλία να κάνεις το μπανάκι σου και να βλέπεις από δίπλα σου ένα ζευγάρι να κάνει και να κάνει έτσι και να τρέχει πανικόβλητος, γιατί έτσι όπως είχαμε απλωμένα όλα μας τα πράγματα, απλά μας είδες μέσα σε 5 δευτερόλεπτα θα μαζέψαμε όλα. Πάρε γι' αυτό, πάρ' το, πάμε να φύγουμε. Ήταν θρίλερ. Δεν ήταν φυσιολογικό αυτό το πράγμα. Τρέχαμε να πάμε στο αυτοκίνητο και μας ακολουθούσανε. Πόσο θεόφοβος μπορεί να είσαι. Βλέπεις ένα γίγαντα να κάνει και θα μας βλέπουν και σε slow motion, να κάνει έτσι και πας κατά πάνω του. Πόσο θράσος μπορεί να έχεις. Και είναι στην κουνούπι και η μίγα. Πόσο θράσος μπορεί να έχουν δηλαδή. Βλέπετε, έχω γίνει έξαλλη. Ήταν η χειρότερη εμπειρία που είχαμε κουνούπια. Να μην πω ότι πήγαμε στο αυτοκίνητο και αυτά τα τελική δεν έχει το καλό. Πήγαμε στο αυτοκίνητο και για να ξεπλύνουμε τα πόδια μας, μπήκανε μέσα στο αυτοκίνητο ίσα με 100 κουνούπια. Δεν έβλεπες αυτοκίνητο, έβλεπες κουνούπια. Δεν μπορώ να περιγράψω αυτό το θρίλερ που ζήσαμε. Και συνεχίζουμε με τα μπαμπούρια. Δεν ξέρω με είχατε κι εσείς μωρά παιδάκια, φίλους, άλλα παιδάκια που τα πιάνανε και τα κάνανε χαρταετούς. Τα βάζανε μια βελόνα και κάνανε μπαμπούρι. Δεν έχεις ένα μπαμπούρι. Έχεις έναν εξωγήινο. Έναν διαβολικό εξωγήινο. Αρχικά τα μπαμπούρια είναι τα ελικόπτερα της τροφικής αλυσίδας. Είναι το έντομο ελικόπτερο. Δηλαδή μέσα σε ένα μπαμπούρι υπάρχει ένα μερμήγκι με ακουστικά και μικρόφωνο. Πώς είμαστε μέσα σε ένα ελικόπτερο, έτσι είναι ένα μερμήγκι
μέσα σε ένα μπαμπούρι. Δεν εξηγείται όμως. Ή είναι αυτό, ή είναι κάμερα για να σε κατασκοπεύει η κυβέρνηση. Ένα από τα δύο είναι. Δεν είναι ζώο. Ναι, προτιμόμαστε. Αυτό είναι το μπαμπούρι. Δεν είναι. Δεν δέχομαι να είναι οργανισμός. Να μην σχολιάσω το γεγονός ότι έχει τύχει να βγω από το σπίτι μου και να έρθει ένα μπαμπούρι και να κάνει και να φύγει. Έπεσε πάνω στο κεφάλι μου. Ήταν τρομακτικό, ήταν εξαιρετικά τρομακτικό. Άλλη φορά έχει τύχει να κατεβαίνω γλυκιά και όμορφη και ωραία να πάω στη δουλειά μου και έτσι όπως είμαι με το καφεδάκι μου, κατεβαίνω, ανοίγω την πόρτα και ακούω σαν πολεμικό αεροπλάνο. Δεν κάνει ελικόπτερο. Και πέρασα από εδώ και μου έφυγε ο καφές κάτω. Πάει. Πετάχτηκα. Ήτανε τρομακτικό, τρομακτικότατο. Και έχω πάρα πολλές έτσι ιστορίες με μπαμπούρια που πέρασαν από δίπλα μου. Μια φορά είχα βγάλει την Ήρα, το σκυλί μας, το είχα βγάλει κάτω για βόλτα. Ανάθεμα την ώρα και τη στιγμή που δημιουργήθηκαν τα βαργάκια. Με τα δέντρα. Και τη φύση. Γενικά είμαι urban child. Προτιμώ το την πόλη. Γιατί σχεδόν με τα έντομα περισσότερο. Πάω τη γλυκιά μας η ρούλα βολτίτσα. Και έτσι όπως είμαστε στη βόλτα, ακούω. Περνάει από εδώ. Χριστέ μου, λέω, τι ήταν αυτό. Να το ψάχνω, να φεύγω μακριά, να τρέχω και γυρνάω το κεφάλι μου. Και ήταν εδώ μια βρωμούσα. Πάνω στον δρόμο μου, το ότι πέρασε κάτι, το ότι πέρασε ένα πολεμικό αεροπλάνο από δίπλα μου, είδα μια βρωμούσα πάνω. Αυτά για τα μπαμπούρια. Δεν θέλω να τα σκέφτομαι ότι υπάρχουν τα μπαμπούρια. Δεν θέλω να τα σκέφτομαι. Λοιπόν, συνεχίζουμε με τις μέλισσες. Οι μέλισσες είναι καθαρά ζώα και είναι πάρα πολύ βασική διατροφική αλυσίδα. Το ακούω, αλλά δεν συμπάσχω. Όλα άρχισαν όταν ήμουν ένα μικρό, αθώο, γλυκό κοριτσάκι. Και είχε απλώσει η μάνα μου έξω τα ρούχα και ήθελα να βάλω ένα φανελάκι με μια πριγκιπισούλα. Βγαίνω έξω, να πάρω το φανελάκι, το φοράω και μπα! Με τσίμπησε μέλισσα στην κοιλιά. Στην κοιλιά. Σκεφτείτε εγώ πόσο πληγώθηκα. Πόση ψυχολογία δεν είχα την επόμενη μέρα. Την ίδια την επόμενη μέρα και τον επόμενο μήνα. Είχα πληγωθεί πάρα πολύ. Γιατί με πόνεσε, δεν ήθελα να την ενοχλήσω και με ενόχλησε αυτή. Μια άλλη εμπειρία που είχαμε μέλισσα ήταν, ξέρετε, όταν πηγαίναμε σχολείο, που πηγαίναμε αυτές τις ωραίες ημερήσιες που ήταν απλά ένα ριάκι τέτρα και 3 καφετέριες, ξέρω εγώ, και 2 κούνιες. Και απλά ήταν όλες οι μαμάδες και οι μπαμπάδες στην καφετέρια και μιλούσαν, ξέρω εγώ, τι ωραία, τι καλά. Και ήμασταν εμείς απλά και πηγαίναμε βόλτες και χαιρόμασταν γιατί ήμασταν ημερήσια. Wow. Και εκεί είχε έρθει μια μέλισσα και δεν ήξερα πώς να την αντιμετωπίσω και άρχισα να κλαίω και να τρέχω και να κουνάω σαν σπαστική τα χέρια μου και με τσίμπησε. Δεν πέρασα καλά σε εκείνη την ημερήσια. Εντάξει, irrelevant. Ήταν μια από τις φορές που με έχει τσιμπήσει η μέλισσα. Και συνεχίζουμε τη χειρότερη εμπειρία που είχαμε μέλισσες. Έγινα αρεζίλη εκείνη την ημέρα. Βασικά δεν έγινα αρεζίλη. Απλά για άλλη μια φορά ήμουν το main character και όλος ασχοληθούσαν μαζί μου. Ήμασταν στην Αλόνισο. Η Αλόνισος φέτος ήταν οι καλύτερες διακοπές που έχω κάνει στη ζωή μου. Αλλά υπήρχε αυτή η μία μέρα. Πάμε σε μια παραλία και βλέπουμε ένα ταβερνάκι. Λέμε, τι όμορφο ταβερνάκι είναι αυτό, να κάτσουμε εδώ να φάμε. Emotional damage! Καθόμαστε και βλέπουμε ότι μια παρέα από πίσω και ελληνικό καφέ. Γιατί και μυρίζει και άσχημα, λέω. Γιατί και είναι καφέ, γιατί σε μια υγιεινή. Καθόμαστε χαρούμενο, ευτυχισμένο ζευγαράκι, απολαμβάνουμε τα τσιπουράκια μας και όλα που είχαμε πάρει. Και έρχεται το πρώτο φαγητό. Που να μην ερχόταν. Που να μας έλεγαν κλείσαμε. Ήρθε το πρώτο πιάτο. Πάρε μια μέλισσα. Να κάθεται πάνω. Να λέω τι γίνεται εδώ. Να μου λέει, λέει άντρας κι αυτός. Αγνώρισέ την. Να το λέω αυτό τώρα, δεν αγνώρισω.
Μου λέει, έλα ρε Κατερίνα, μου λέει, μια μέλισσα είναι. Πώς κάνεις έτσι? Έρχεται δεύτερη. Κάποια φάση τι κάνανε? Ερχόντουσαν πάνω μου. Πήγαιναν στα φαγητά, προσπαθούσαμε να τις διώξουμε και έρχονταν στα αυτή μου. Εδώ, έπεφτε στο κουτελό μου, στο μαγουλό μου, εδώ. Καταλήξαμε εκείνη τη μέρα να έχω 6 μέλισσες, 6 στο φαΐ μας, να μην φεύγουν από το φαΐ μας, να μην φεύγουν από πάνω μου. Δεν φεύγανε. Με κόπηκε ώρα, πεινούσα τόσο πολύ όλη μέρα και δεν μπορούσα να φάω. Να με έχεις εμένα, τώρα φαντάσου να τρως σε μια ταβέρνα και να έχεις από δίπλα σου μια τύπισσα και να κάνει γύρω από το τραπέζι. Φαντάσου, δεν θα το σχολιάζεις? Το σχολιάζεις. Δεν είμαι εγώ άξια σχολιασμού. Είμαι άξια σχολιασμού. Legit, το μόνο που ακουγότανε ήμουνα εγώ, ο ήχος από τα παπούτσια μου πάνω στα χαλικάκια και το φύγε, πάμε φύγουμε. Αυτό. Πραγματικά, αυτό μόνο. Δεν στείνομαι. Τέλος πάντων, κάψαμε καφέ, το είχαμε στα μούτρα μου, πάνω στα μούτρα μου και είχαμε καφέ και ερχόντουσαν, δηλαδή να τρελαθείς. Δεν μπορούσαμε να κάνουμε τίποτα για να αποφύγουμε τις μέλισσες. Τίποτα. Εν τέλει, ξέρεις, ήταν όλα τα βλάκα που καθόντουσαν έτσι. Τρώγανε ειρηνικά, γιατί οι μέλισσες όλες ήταν σε μένα. Καθόντουσαν και κάνανε. Όλοι έτσι κάνανε, κάποιοι μου μιλήσανε κιόλας. Δεν είναι η μέρα σου σήμερα, μου είπε ένας. Πολύ αστείο. Και αυτό μου το είπε γιατί με είδε να τρέχω. Κάθομαι, παιδιά, σηκώνω από την καρέκλα και είχα βάλει την τσάντα μου στην καρέκλα πάνω. Και με το που σηκώθηκα έπεσε η καρέκλα και η τσάντα δεν είχε φερμουάρ και έπεσαν όλα έξω. Η τσάντα. Έπεσε η τσάντα και... Μετά μας κεράσανε και παγωτάκι. Δεν μπορούμε να επέμβουμε την πίση. Εντάξει, οκ. Κάνε κάτι να φάω, δεν έφαγα ποτέ. Και η φάση εκείνη ήταν κωμικοτραγική. Γενικά, εντάξει, αυτές ήταν οι εμπειρίες μου με τις μέλισσες. Να ανοίξω λίγο το σημειωματάριό μου. 40 ποδαρούσες. Δεν θέλω να αναφερθώ στο πόσο συχαμένες είναι. Νομίζω όλοι ξέρουμε το πόσο αηδιαστικές είναι οι 40 ποδαρούσες. Πιστεύω ότι είναι ένα έντομο που δεν ανήκει στην κοινωνία μας. Ας ξεκινήσουμε από εκεί. Δηλαδή, άμα εγώ ήμουν τόσο άσχημο creature, δεν θα έβγαινα από τη φωλιά μου, ρε φίλε. Δεν θα έβγαινα, θα ντρεπόμουν. Και θα έπρεπε να ντρέπεται. Θα έπρεπε να ντρέπεται και κυκλοφορεί έξω με άλλους οργανισμούς. Ήμουνα στα φλογητά σεζόν. Ήμασταν παρέα, καθόμαστε και τρώγαμε. Σε κάποια φάση κάνετε ένας, τρώει και κάνει προς τα πίσω στον καναπέ. Και ακούγεται. Αυτό, παιδιά, ήταν μια 40ποδαρούσα, η οποία ήταν σαν ένα κινητό. Σαν ένα κινητό στο έτσι, τόση. Χοντρή. Μέσα σε σπίτι ήτανε και άραζε. Αυτό είναι, ξέρεις, το άλλο είναι αεροπλάνο, αυτό είναι συγκοινωνίας. Είναι ΟΑΣΤ, ξέρω εγώ, είναι λεωφορείο, τρένο, κάτι. 40 ποδαρούσες, κάτι τέτοιο είναι, δεν αλλάζω γνώμη ποτέ. Κόπηκε στη μέση, παιδιά, είχε κρέας. Είχε κρέας, σαν κοτόπουλο ήταν, είχε κρέας. Να σας πω, παιδιά, απίστευτο. Ήταν ένα λεωφορείο που το έκοψε στη μέση. Εντάξει, μόνο επιβάτες δεν είχε αυτό το πράγμα. Επίσης το αγόρι μου τον έχει περπατήσει ποδαρούσα. Αυτό που το πας. Χριστέ μου, να δεις ένα τέτοιο πάνω σου, όπα. Εντάξει, δεν ήταν πολύ ακραία ιστορία με 40 ποδαρούσα, αλλά έπρεπε να αναφέρω και αυτή. Αφού μιλάμε για έντομα, έπρεπε. Συνεχίζουμε. Έχω άλλα δύο. Το ένα ήταν με μία αράχνη. Ξεκινάμε, είμαστε περιφερειακό και βλέπω μία αράχνη
να κατεβαίνει από το μπαρμπρίζ, να πηγαίνει προς τα κάτω στις ταχύτητες και να κάνει γύρω-γύρω το τιμόνι. Εκεί είναι δύο τα τεινά. Ή λες «Αράχνη!» και πεθαίνετε. Ή πολύ ψύχραιμα του λες «Σταμάτα λίγο στη λωρίδα, σταμάτα λίγο σε παρακαλώ, μπες κάπου σε παρακαλώ να σταματήσουμε, γιατί έχεις μια αράχνη». Αυτό έγινε. Διάλεξα τη δεύτερη επιλογή. Ήτανε πιο safe. Πάλι πήγαμε να πεθάνουμε. Γιατί ξέρεις, την ώρα που οδηγάς, άμα είναι κάτι πάνω σου και δεν ξέρεις που πηγαίνει. Αυτό το πράγμα. Αυτό σου έρχεται να κάνεις. Είναι έμφυτο ένστικτο, πιστεύω, να κάνεις κάτι τέτοιο. Πώς το αποφεύγεις αυτό το πράγμα? Εν τέλει, σταματήσαμε στη λωρίδα. Ψάχναμε για την αράχνη. Το τρομακτικό είναι ότι δεν τη βρήκαμε πουθενά. Και ποτέ. Δεν μας ξαναενόχλησε ποτέ. Το θέμα είναι πού είναι. Μέχρι και σήμερα εγώ πιστεύω ότι κρύβεται κάπου στα αμάξια, αλήθεια. Δηλαδή δεν γίνεται να μην μας ενοχλήσεις ποτέ ξανά. Δεν ξέρω, ήταν πάρα πολύ περίεργο. Την ίδια ακριβώς μέρα, παιδιά, έτσι όπως κάθομαι και βαϊμπάρω με το ηλιοβασίλεμα, ξέρω εγώ και τέτοια, βγάζω το χέρι μου για aesthetically pleasing εικόνα στα μάτια μου, βγάζω το χέρι μου έτσι έξω από το παράθυρο και νιώθω αυτό. Το παίρνω μέσα και λέω τι ήταν αυτό ρε, τι ήταν αυτό. Έντομο λέω έπεσε πάνω μου, αποκλείται ρε. Δεν το δίνω σημασία και μετά από λίγο έτσι όπως κάθομαι και ωραία, κρά! Πάντω στο κολλή σου. Με τσίμπησε παιδιά, ήταν τόσο χανατρίχιασα. Ήτανε τόσο, έτσουξε πάρα πολύ. Έτσουξε τόσο πολύ. Τόσο πολύ που για τα επόμενα 40 λεπτά, παιδιά, γιατί εννοείται ότι δεν σταμάτησε, έτσι, γι' αυτό να σταματήσουμε, για μένα όχι. Για τα επόμενα 40 λεπτά είχα βάλει τα πόδια μου στην άκρη του καθίσματος και καθόμουν έτσι, μέσα στο αυτοκίνητο. Και να μου λέει, κάτσε κάτω, δεν θα ξανάρθει. Και εγώ το έβλεπα να κρύβεται το ύπουλο πράγμα μέσα στα πλαστικά. Έβγαινε, έμπαινε. Τι ήθελε να μας κάνει? Δεν ξέρω, δηλαδή με τσίμπησε, μου χάλασε όλη τη εν τω μεταξύ αυτό ήταν σαν μυρμήγκι, πιο μεγάλο, με κεντρή και φτερά. Η φύση δηλαδή αυτά που τα σκέφτεται, ρε παιδί μου, κάνει... Ξέρω, μπορεί να καπνίζει τίποτα η φύση, να κάθεται, να σκέφτεται, να κάνει έργα και να λέει ναι, καλό αυτό, βάλτο. Δεν μπορώ να σκεφτώ κάτι άλλο δηλαδή. Λοιπόν, αυτά είχα να πω. Μπορώ να θίξω και άλλα θέματα για τα έντομα. Γιατί μου αρέσει πάρα πολύ να μιλάω για πράγματα που συγχαίρομαι. Είναι νομίζω το αγαπημένο μου πράγμα. Ναι, αυτά ήτανε. Αυτό ήταν το βίντεο για σήμερα. Μπορείτε να μου στείλετε πράγματα να σας σχολιάσω. Έχω και εγώ κάποια πράγματα στο νου μου να θίξω. Όπως το καλοκαίρι και η ζέστη. Θα τα πούμε σε ένα επόμενο βίντεο. Κάντε ένα like και ένα subscribe. Αφήνω εδώ το... Κάπου θα αφήσω αυτό, πρέπει κάπως να το βρω. Δηλαδή θα είμαι εδώ ας πούμε και θα λέω αφήνω εδώ το λογαριασμό του Instagram. Πρέπει κάπως να το δω, το TikTok. Θα αφήσω ρε παιδί μου πράγματα. Εδώ, ξέρω εγώ, εδώ. Στα μούτρα μου πάνω. Οκ! Bye! Όσο τραβούσα το βίντεο έκανα διάλειμμα και φάγα ένα σάντουιτς με μερέντα. Και είχα εδώ σοκολάτα. Πόσο γελία είμαι από το 1 στο 10. Δεν πειράζει, θα το κρέσω με τη σοκολάτα. Επειδή δεν φοβάμαι τίποτα. Είμαι αθεόφοβη. Αυτό ήταν το βίντεο για σήμερα, παιδιά. Είμαι η Κάθη Χου και σας χαιρετάω. Bye!